Μπράβο, Ιβάκι μου! Ιβάκι μου! Crate, πάρκο και τα δύο ή τίποτα από τα δύο. Αυτό είναι το θέμα μας για το σημερινό βίντεο. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς Talk to Papi. Αν δεν έχετε δει το προηγούμενο βίντεο για το Crate, κάντε κλικ στο δεξί πάνω μέρος της οθόνης σας όπου ανοίγει τώρα ο σύνδεσμος. Πριν προχωρήσουμε στο βίντεο, αν θέλετε να κάνετε έτσι μια γρήγορη σύνοψη των αρχών του Crate, κάντε ένα pause αυτή τη στιγμή όπου ανοίγει η διαφάνεια. Αναφέρομαι σε όλα τα παραπάνω γιατί δυστυχώς στο διάστημα που μεσολάβησε από το πρώτο βίντεο για το Crate μέχρι αυτό έχουμε παρατηρήσει ένα σημαντικό αριθμό περιστατικών ενεργητικής και παθητικής κακοποίησης τόσο από κηδεμόνες όσο και από επαγγελματίες. Στην πραγματικότητα δηλαδή αυτό που βλέπουμε είναι σκύλους να μένουν στο Crate για εκτεταμένα χρονικά διαστήματα χωρίς προηγουμένως να το έχουν διδαχτεί σωστά, με έντονα στοιχεία καταστολής. Σε πολλές περιπτώσεις μάλιστα δεν υπάρχει καν η δυνατότητα για να καλύψουν τις βιολογικές τους ανάγκες. Θέλω να γίνει λοιπόν σαφές πως αυτό που μόλις τώρα περιέγραψα δεν έχει καμία απολύτως σχέση με τη φιλοσοφία και την ορθή χρήση του Crate. Το Crate πρέπει να είναι ένας χώρος που ο σκύλος αγαπάει, ένας χώρος που ο σκύλος απολαμβάνει και επιλέγει. Αυτός δε είναι και ο λόγος που κάνει τόσο καιρό να διδαχτεί. Κλείνοντας αυτή τη λίγο δυσάρεστη παρένθεση, πίσω στο θέμα μας για σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι το να μεγαλώσει ένα κουτάβι είναι πάρα πολύ απαιτητικό και πολύ δύσκολο και απαιτεί πολλές θυσίες. Φανταστείτε τώρα τι γίνεται όταν καλείσαι να μεγαλώσεις δύο κουτάβια μαζί με δύο ενήλικους σκύλους σε μια ξένη χώρα 2.500 χιλιόμετρα μακριά, σε ένα ξένο μισθωμένο σπίτι και ταυτόχρονα πρέπει να το βιντεοσκοπήσεις όλο αυτό. Πιστέψτε με ότι η δυσκολία ανεβαίνει σε επίπεδο expert. Ακόμα και για μας που είναι η δουλειά μας. Πριν μιλήσουμε για εκπαίδευση, πάντα πρέπει να αναφερόμαστε στο κομμάτι του περιβάλλοντος. Πώς δηλαδή θα δημιουργήσουμε ένα σωστά διαμορφωμένο και ασφαλές περιβάλλον για το κουτάβι μας. Αυτό σε ένα Airbnb, μισθωμένο δηλαδή σπίτι, είναι λίγο δύσκολο να επιτευχθεί. Δεν μπορείς να αλλάξεις όλη τη διαρρύθμιση, να την κάνεις minimal έτσι ώστε να ταιριάξει με το δικό σου σκοπό. Εκεί λοιπόν έρχεται να μπει στο παιχνίδι ο συνδυασμός Crate και πάρκου. Ακριβώς επειδή το Crate είναι ένα μεσομακροπρόθεσμο εργαλείο, δηλαδή απαιτεί χρόνο για να ταχθεί, συνδέοντάς το με το πάρκο κερδίζουμε σε δύο τομείς. Πρώτον, βάζουμε την τουαλέτα και το νερό του σκύλου στο πάρκο, άρα λοιπόν έχουμε λύσει το θέμα των βιολογικών αναγκών. Και δεύτερον, το αυξημένο εμβαδόν μας επιτρέπει να επιταχύνουμε τη διαδικασία εκμάθησης και άρα να βάλουμε σε εφαρμογή αυτό το εργαλείο για τις στιγμές εκείνες που δεν μπορούμε να υποπτεύσουμε το σκύλο μας, έτσι ώστε να διασφαλίσουμε ότι θα είναι το ζωάκι ασφαλές και δεν θα υπάρξει κάποιο ατύχημα. Βέβαια, να πω εδώ ότι όπως πάντα δεν πάνε τα πράγματα όπως τα έχουμε σχεδιάσει. Στο βίντεο που ακολουθεί βλέπετε την Ήβη, νομίζω είναι από την πρώτη ή τη δεύτερη μέρα που ήταν στο σπίτι, σε μία από τις στιγμές που χρειάστηκε να λείψει ενώ ήταν ξύπνια και αποφάσισε από border collie να γίνει husky. Πέρα από τη χιουμοριστική φύση του βίντεο, η αλήθεια είναι ότι αμέσως μετά έβαλα σε εφαρμογή μια σειρά από βήματα για να μπορέσω να διασφαλίσω ότι κάτι τέτοιο δεν θα ξανασυμβεί. Έκανα λοιπόν όσα λέω στο σχετικό με το Crate βίντεο και hint εδώ όσα λέω στο βίντεο για το άγχος αποχωρισμού. Πολύ γρήγορα λοιπόν τις επόμενες μέρες πήγαμε πολύ καλύτερα και σήμερα η εικόνα της Ήβης στο Crate είναι αυτή που βλέπετε στο στιγμιότυπο από εδώ από το γραφείο. Τώρα, ως προς τη χρήση του Crate μόνο του, είναι λίγες περιπτώσεις που θα χρειαστεί κάποιο απρόοπτο υγείας, ίσως η μετάβαση στον κτηνίατρο ή η παραμονή εκεί ή η αλλαγή από το ένα σπίτι στο άλλο με κάποιο μεταφορικό μέσο που μας αναγκάζει να χρησιμοποιήσουμε Crate. Στη δικιά μας περίπτωση το Crate χρειάστηκε όταν επιστρέφαμε από το Βέλγιο, όπως είπα προηγουμένως στο προηγούμενο βίντεο ήταν οδικός, άρα λοιπόν έπρεπε και η Ήβη και η Τζο να παραμείνουν εκεί πέρα. Βλέπετε και κάποιο βίντεο τώρα από τη στιγμή που είναι μέσα. Όχι απλά δεν είχαν πρόβλημα, πηδούσαν για να μπουν μέσα, αλλά αυτό συνέβη γιατί το δουλεύαμε κάθε μέρα για περίπου 3 εβδομάδες ενώ ήμασταν στο Βέλγιο. Και φυσικά είχαμε και plan B σε περίπτωση που κάτι τέτοιο δεν λειτουργούσε. Η αλήθεια είναι ότι αν μας ρωτάτε εμάς, ο συνδυασμός πάρκου και Crate είναι ο καλύτερος τρόπος για την ανατροφή ενός κουταβιού.
Βέβαια, εννοείται ότι πιστεύουμε ότι και το crate, αν υπάρχει χρόνος και θέληση, καλό είναι να διδαχτεί για αυτές τις πολύ λίγες περιπτώσεις που μπορεί να χρειαστεί. Άλλωστε, όλοι ξέρουμε τη λαϊκή ρίση, μάθε τέχνη και άστινε και αν πεινάσεις πιάστηνε. Με αφορμή λοιπόν και αυτό που μόλις σας είπα, αν θέλετε να κάνετε την αγάπη σας επάγγελμα, αν θέλετε να γνωρίσετε τον κόσμο του σκύλου καλύτερα ή να καταλάβετε το σκύλο σας καλύτερα, μην διστάσετε να κάνετε κλικ στο link που είναι στην περιγραφή του βίντεο και αναφέρεται στη Σχολή Εκπαιδευτών Σκύλων της Goofland. Θέλω να κλείσω το σημερινό βίντεο όπως πάντα ευχαριστώντας σας για όλα τα θετικά σχόλια, για τα like στα βίντεο που σας αρέσουν, για το ότι υπάρχει μια πολύ ευγενική επίδραση στα σχόλια και το εκτιμώ βαθύτατα αυτό. Ελπίζω πραγματικά να σας αρέσει το περιεχόμενο του καναλιού και συγκεκριμένα η σειρά Talk to Puppy, γιατί όπως είπα και σε προηγούμενο βίντεο φτιάχνετε με πάρα πολύ αγάπη. Κάντε μας follow στο Instagram, έτσι μου έχουν πει να λέω, ακολουθήστε μας και στο Facebook και μέχρι το επόμενο βίντεο, όπως πάντα σας εύχομαι καλές εκπαιδεύσεις.